Αγαπητοί φίλοι και φίλες, εμείς στις τηλεπωλήσεις εδώ και πολλά χρόνια προσέχουμε τις ανάγκες της σύγχρονης οικογένειας με μοναδικές προσφορές και προϊόντα ποιοτικά και οικονομικά. Σήμερα σας παρουσιάζουμε μία συλλογή από κουβέρτες που πραγματικά θα σας εκπλήξει. Πρόκειται για 5 κουβέρτες βελουτέ απίστευτης ποιότητας και ομορφιάς. Μην ξεχνάτε ότι ο χειμώνας που διανύουμε είναι ακόμα βαρύς. Τα πετρέλαια θα κοστίσουν όλο και περισσότερο και για αυτούς τους λόγους πρέπει να εφοδιαστείτε κατάλληλα. Πράγματι, σήμερα η προσφορά μας δεν έχει προηγούμενο στην ιστορία των τηλεπωλήσεων. Μία προσφορά που θα σας είναι χρήσιμη για να ανανεώσετε την κρεβατοκάμαρά σας, στο σπίτι, στο εξοχικό ή ακόμη για να κάνετε ένα ωραίο δώρο στους αγαπημένους σας συγγενείς ή φίλους. Διαλέξτε τώρα όποιο σχέδιο σας αρέσει, γιατί η παρουσίαση ξεκινάει με το σχέδιο νούμερο 12. Δυσκολεύεστε να χαλαρώσετε και να κοιμηθείτε το βράδυ? Διαλέξτε αυτή την κουβέρτα σε χρωματισμούς που ξεκινούν από σκούρο μπλε στην άκρη, αλλάζουν σε ανοιχτό κιανό, ενώ ξεπροβάλλουν δειλά τα πρώτα αγριολούλουδα σε αχνοκίτρινους τόνους με καφέ κέντρο και οειδή φύλλα σε εναλλαγή του πράσινου φόντος από ανοιχτό σε σκούρο. Στο εκρού του φόντου, τα αγριολούλουδα κατακλείσουν το χώρο σε κυματοειδή σειρά σαν ηλιακτίδες που γυρεύουν να βρουν το απέραντο μπλε. Κοντά στις αχνοκίτρινες ανεμόνες έρχονται να προσθεθούν και άλλες καφετιές με ανοιχτόχρωμους στιμώνες, μακριά πράσινα στριφογυριστά κλωναράκια και φύλλα του ίδιου χρώματος. Ενώ ίχνη από αγριολούλουδα διαγράφονται σε τετραγωνισμένο πλαίσιο στο κέντρο σε ανοιχτό γαλάζιο τόνο. Το μπλε χρώμα θα σας χαλαρώσει και μαζί με το γαλάζιο θα σας βοηθήσει να παραδοθείτε στην αγκαλιά του Μορφέα. Στο τελείωμα της κουβέρτας ένα πανέμορφο ρέλι σε χρωματισμούς που ταιριάζουν στους χρωματισμούς της κουβέρτας. Δώστε στο κρεβάτι σας μία πνοή από τη φύση. Διαλέξτε τώρα όποιο σχέδιο κουβέρτας σας αρέσει και απολαύστε προνομιακές τιμές σε άριστη ποιότητα που θα διαρκέσει μια ζωή. Με ένα απαράμιλο σε ομορφιά σχέδιο θα συνεχίσουμε την παρουσίαση με το σχέδιο νούμερο 13. Στη βασική σκηνή της παράστασης κλέβουν υψηλόλιχνες τουλίπες με όμορφα ιριδίζοντα ροζ άνθη και μακρουλά μητερά λιγερά φύλλα σε λαδί αποχρώσεις και ροζ αντάβιες. Απλικαρισμένα περίτεχνα μοτίβα συνεχίζουν πάνω και κάτω από τις τουλίπες οι ευθείες καστανές γραμμές που ισοκλείουν σε απλό πανανή τόνο τα ίχνη σε φωτοσχίαση από άλλες τουλίπες. Φιλοδοξούν να μαγνητήσουν με τη σειρά τους το βλέμμα, ενώ η κουβέρτα καταλήγει σε φαριές στρώσεις από μπανανί χρώμα και ένα άψογο σατινέ ρέλιο λόγυρά της, στην ίδια απόχρωση. Μια ρομαντική παράσταση από επίδοξες τουλίπες σε κεντρικό χορευτικό ρόλο να σκορπίζουν γλυκιά αίσθηση ηρεμίας και θαλπορής. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 56 18 400 και υποφεληθείτε αμέσως από αυτή τη μοναδική προσφορά. 2 πανέμορφες διπλές κουβέρτες διαστάσεων 2x2,40, ένα σετ κατσαρόλες 12 τεμαχίων και ένα δώρο από εμάς στη μοναδική τιμή των 89 ευρώ μόνο, χωρίς έξοδα αποστολής. Εσείς διαλέγετε 2 βελουτέ κουβέρτες της αρεσκίας σας, παίρνετε και ένα σετ κατσαρόλες 12 τεμαχίων, που περιλαμβάνουν 6 κατσαρόλες και 6 γυάλινα καπάκια. Οι τηλεπωλήσεις σας συνιστούν το σετ της κατσαρόλες ανεπιφύλακτα για όλες τις εστίες. Το τονίζουμε, κάνουν για όλες τις εστίες, κεραμικές και γκάζι. Το σετ αποτελείται από μία 26άρα, ένα 24 τηγάνι, μία 20άρα, μία 18άρα, μία 16άρα και μία ακόμα 16άρα γαλατιέρα. Είναι τα ιδανικά μεγέθη για κάθε νοικοκυριό. Το σετ της κατσαρόλες μας είναι Solingen Γερμανίας, η καλύτερη ποιότητα της αγοράς και η εγγύηση για τους πελάτες μας μοναδική, εντελώς δωρεάν σέρβις. Το τονίζουμε, εντελώς δωρεάν σέρβις. Σαν τις αλκιονίδες μέρες που έρχονται να ζεστάνουν την καρδιά του χειμώνα, έτσι και το επόμενό μας σχέδιο, το νούμερο 14. Έρχεται να φωτίσει την κρεβατοκάμαρά σας με ένα όμορφο ζωηρό, φωτεινό πράσινο, όπως το χρώμα που έχουν τα πρώτα φυλαράκια όταν βγαίνουν στα δέντρα. Εδώ σε περίοπτη θέση 3 βεντάλιες δημιουργούν φωτοσχιάσεις σε ημίλευκο φόντο. Στην κεντρική βεντάλια απλώνεται ένα εντυπωσιακό στολίδι από αγριολούλουδα σε σκούρο πράσινο και ανοιχτό πορτοκαλί.
ενώ στις άκρες των βλαστών προβάλλουν τα πράσινα ευλίγιστα και μακριά τους φύλλα. Ένα υπέροχο, μοντέρνο σχέδιο με ζωηρά χρώματα για όσους είναι και θέλουν να αισθάνονται νέοι. Η εταιρεία NIGI Τηλεπωλήσεις πορεύεται με στόχο να προσφέρει ανταγωνιστικά είδη εξαιρετικής ποιότητας σε ανταγωνιστικές τιμές. Η εταιρεία μας προσφέρει πάντα ξεχωριστά προϊόντα υψηλής ποιότητας, δίνοντας έμφαση στη μεγάλη ποικιλία σχεδίων και στην ιδανική σχέση ποιότητας και τιμής. Η φιλοσοφία της εταιρείας μας είναι η προσφορά, ποικιλία λύσεων, ποιότητα τιμών και επώνυμων προϊόντων στον καταναλωτή. Μεταμορφώστε το χώρο σας με πολυτελείς δημιουργίες σε προσωπικό παράδεισο. Η εταιρεία NG Τηλεπωλήσεις καινοτομεί προσφέροντας κορυφαία ποιότητα σε ιδανικές τιμές συνδυασμένη με απόλυτη συνέπεια υπηρεσιών. Βασικές αρχές της εταιρείας μας είναι η αμοιβαία εμπιστοσύνη, πλήρη ικανοποίηση των αναγκών του πελάτη, προσφέροντας γρήγορη και αποτελεσματική εξυπηρέτηση, διάθεση προϊόντων, υψηλή ποιότητα. Ακολουθεί το σχέδιο νούμερο 15, σε απαλούς παστέλ τόνους του ανοιχτού γκρι, ένα συνδυασμός του φθινοπόρου, από το οποίο ξεπροβάλλουν μέσα σε μπανανί φόντο τα λιγερόκορμα τριαντάφυλλα με τα ολόγιωμα πέταλά τους σε εναλλασσόμενο χρωματικό συνδυασμό από σοκολά σε απαλό καφέ τόνο. Στέκονται με χάρη στα καμαρωτά κλωναράκια τους που γεμίζουν από μακρουλά ευλίγιστα φυλαράκια σε λαδοπράσινους χρωματισμούς, ενώ αλλάζουν ένταση από φωτεινά σε σκοτεινά σαν να τα φωτίζει η ανατολή του ήλιου. Στο κέντρο αναδεικνύουν τα μικρά τετραγωνάκια βαλμένα στη σειρά, ενώ μέσα τους έχουν μικρά τριανταφυλλάκια στα χρώματα του σοκολά. Στις δύο άκρες τους συνδέονται με μπανανί αλυσιδωτές γραμμές και δύο μεγαλύτερα τριαντάφυλλα σε τόνους ίδιους με αυτούς του κέντρου. Μια χρωματική αρμονία που δημιουργεί στο βλέμμα τρυφερή απαλότητα και αίσθηση ζεστασιάς. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 56 18 400 και υποφεληθείτε αμέσως από αυτή τη μοναδική προσφορά. Δύο πανέμορφες διπλές κουβέρτες διαστάσεων 2x2,40, ένα σετ κατσαρόλες 12 τεμαχίων και ένα δώρο από εμάς στη μοναδική τιμή των 89 ευρώ μόνο, χωρίς έξοδα αποστολής. Τα σχέδια στις κουβέρτες μας συνεχώς ανανεώνονται. Είναι λαμπερά, ζωηρά, με παραστάσεις από τη φύση. Η υφή τους είναι ιδιαίτερη απαλή στην αφή. Η δε ποιότητά τους εξαιρετική. Με τη θαυμαστή επίδραση του χρώματος εμπλουτίστε τη ζωή σας, κατακλειστείτε από ηρεμία και ζεστασιά. Η φύση έχει πολύ πράσινο χρώμα επειδή είναι τέλεια ισορροπημένη. Φέρτε λοιπόν την ισορροπία στη ζωή σας με το ακόλουθο σχέδιο νούμερο 16. Αυτό το σχέδιο έχει πολλές αποχρώσεις του πράσινου. Στο κίτρινο φόντο του αναδεικνύονται φαντασμαγορικά όμορφες πορτοκαλί ανεμόνες των δασών σε πλήρη ανθφορία με πολυάριθμους μικρούς ανθύρες στο κέντρο τους σε πιο κλειστούς τόνους. Τα φύλλα του σε λαδοπράσινο χρώμα περιβάλλουν και αγκαλιάζουν κάθε λουλούδι θεαματικά. Γύρω τους ακολουθεί αρμονικά σε ένα χορευτικό κυματοειδές τετράγωνα σπαθωτά φύλλα με γυριστές άκρες σε λαδί αποχρώσεις, ενώ κατά διαστήματα υποδέχονται σε ήμιση καμπύλη μικρούς στρογγυλούς καρπούς σε ανοιχτό κίτρινο χρώμα. Όλη αυτή την περίκομψη εικόνα κατακλείζει μαγευτικά το έντονο σμαραγδί χρώμα που σκορπίζεται στο υπόλοιπο της κουβέρτας για να χαρίσει στιγμές γαλήνης και ηρεμίας. Οι κουβέρτες μας είναι μια θαυμάσια επιλογή για να τις κάνετε δώρο στα αγαπημένα σας πρόσωπα και να είστε σίγουροι ότι θα σας θυμούνται κάθε βράδυ με αγάπη και ζεστασιά. Στον ύπνο αφιερώνουμε το 1 τρίτο της ζωής μας. Με τις κουβέρτες που σας παρουσιάσαμε σήμερα φροντίζουμε να είναι ήρεμος και απολαυστικός, γιατί οι κουβέρτες μας έχουν βελούδινη αίσθηση, είναι πολύ ζεστές με εμπνευσμένα σχέδια που θα κρατήσουν μια ζωή. Εσείς διαλέγετε 2 βελουτέ κουβέρτες της αρεσκίας σας, παίρνετε και ένα σετ κατσαρόλες 12 τεμαχίων, που περιλαμβάνουν 6 κατσαρόλες και 6 γυάλινα καπάκια. Οι τηλεπωλήσεις σας συνιστούν το σετ της κατσαρόλες ανεπιφύλακτα για όλες τις εστίες. Το τονίζουμε, κάνουν για όλες τις εστίες, κεραμικές και γκάζι. Το σετ αποτελείται από μία 26άρα, ένα 24 τηγάνι, μία 20άρα, μία 18άρα, μία 16άρα και μία ακόμα 16άρα γαλατιέρα. Είναι τα ιδανικά μεγέθη για κάθε νοικοκυριό. Το σετ της κατσαρόλες μας είναι Solingen Γερμανίας, η καλύτερη ποιότητα της αγοράς και η εγγύηση για τους πελάτες μας μοναδική,
εντελώς δωρεάν σέρβις. Το τονίζουμε, εντελώς δωρεάν σέρβις.